Παρεκτραπήκαμε. Πολύ καλύτερα έτσι. Λοιπόν, σημερινό επεισόδιο πρώην που αφήσαν ιστορία. Για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Ναι, πιστεύω όλοι ξέρετε το περιεχόμενο αυτού του επεισοδίου. Όλοι μας έχουμε τραβήξει ένα λούκι που μας φάνηκε βουνό. Ακόμα και εγώ στα 18 μου χρόνια έχω ζήσει αρκετά ωραιότατα λούκια. Αν και έχω να ζήσω και άλλα πολλά, φαντάζομαι. Τέλος πάντων, το θέμα μας είναι πρώην που άφησαν ιστορία. Όλοι γνωρίσαμε ένα κομμενάκι που μας καρφώθηκε για καιρό. Μερικοί από μας λείψαμε, μερικοί από μας δεν γλύψαμε. Anyway, σήμερα αναφερόμαστε στην κόμενα που ήσουν κολλημένος τόσο καιρό, φιλάρα. Στην κόμενα που αξίζει σκότωμα. Στην κόμενα που παρόλο που αξίζει σκότωμα, έρχονταν τώρα και σου έλεγε φύλαμε, θα τη φάτσονες μέχρι να ρουφήξεις όλα τα εσωτερικά της όργανα και θα άφηνες πίσω ένα άδειο κουφάρι από δέρμα. Όπα, παρεκτράπηκα λίγο πάλι. Παρόλες τις υποστίες που σου έχει κάνει αυτή η γκόμενα, έχει μείνει χαραγμένη στο μυαλό σου όπως τα στοιχεία του φαντάρου στη στρατιωτική του ταυτότητα. Ας απαριθμίσουμε ένα-ένα τα είδη αυτών των πρώην που χαράκωσαν την εφηβική μας ψυχή όπως χαρακώνει ο Κινέζος μάγειρας στο σούσι. Πρώην νούμερο 1. Η απλή πρώην. Μια κοπέλα που ήξερες από μικρό παιδάκι και όσο μεγαλώνατε οι ορμές της εφηβείας σας όθησαν σε ένα κρεβάτι να βγάζετε τα μάτια σας. Είχατε ένα μακροχρόνιο έρωτα που διαλύθηκε από μια παγαποντιά της τύχης ή από εσένα που πήδαγες στην αδελφή της. Δεν είναι μόνο γυναίκες καγγέλος, μάγκα μου. Ακόμα και 99 χρονών να φτάσεις, κάπου μέσα στις ομίχλες του Αλτσχάιμερ θα βρεις αυτή την κοπέλα να περιφέρεται στις σκιές μέσα στο μυαλό σου. Και εσύ ο ίδιος ως γέροντας θα ρωτάς με τρεμάμενη φωνή: «Πού είναι η παιδική μου αγάπη?» Και ύστερα θα ξεψυχάς. Πρώην νούμερο 2. Η σκύλα. Όλοι είχαμε μια δουλειά στη ζωή μας και θα έχουμε άλλες 250. Η γκόμενα που έπρεπε να ζητήσεις άδεια για να σκουπίσεις τη μύτη σου και αν αργούσες 5 λεπτά να της στείλεις μήνυμα, επειδή ξέρω εγώ π.χ. είχες με το σκύλο να χέσει, την έπιανε all caps raise και σου έγραφε «Χωρίζουμε τώρα, δεν πάει άλλο!» True story, αδελφιά. Όντας ρεαλιστής, επέλεξες να γράψεις στα αρχίδια σου αυτή την γκόμενα, αλλά παραδέξου το. Μερικές φορές τα βράδια σκέφτεσαι «Και αν...» Γιατί κακά τα ψέματα, οι σκύλες έχουν και μια γοητεία, έτσι. Πρώην νούμερο 3. Η περίεργη. Η κεντρική κοπέλα που ασχολιόταν με κάθε μαλάκια που μπορούσε να κατεβάσει στο μυαλό της. Από αναρχικές διαδηλώσεις μέχρι προπόνηση για αγώνες δισκοβολίας. Έπαιρνε μέρος σε οποιαδήποτε συζήτηση πετώντας κοτσάνες και εσύ της απέκρος με το φωτόσπαθό σου σε μια προσπάθεια να προστατευτείς, αλλά μερικές φορές μάταια. Κατά βάθος αγάπησες αυτή την κοπέλα γιατί ήταν η μόνη που μπορούσε να ακολουθήσει τους ρυθμούς της περίεργης ζωής σου. Αλλά αυτή η κοπέλα προφανώς σε άφησε γιατί... Βασικά δεν ξέρω, παιδες. Η πρώην νούμερο 3 είναι η δικιά μου περίπτωση και ακόμα δεν ξέρω γιατί με άφησε. Anyway, ας αλλάξουμε και τραγούδι γιατί αυτό κοντεύει να τελειώσει και έχουμε δρόμο μπροστά μας. Να ξέρετε πόσο αναμνήσεις με αυτό το τραγούδι. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πρώην νούμερο 4. Η πουτάνα. Πω, ήδη αισθάνομαι τα χέρια σας να σφίγγονται σε γροθιές καθώς τώρα θα ξυπνήσω αναμνήσεις αλάνια. Η γκόμενα που τα έχει όλα. Ωραίο πρόσωπο, κολάρα, βυζάρες, ωραίο κούνημα, καλή τεχνική στο blow job. Αλλά της έλειπε το πιο βασικό. Η τσίπα. Ήταν η γκόμενα που έπαιρνε ό,τι κινείται και μερικές φορές ό,τι δεν κινείται. Της έλειπε το κομμάτι του εγκέφαλου που γεννούσε τις τύψεις και κατά τη γνώμη της το να τρίβει τον κόλλο της ακόμα και στο πάτωμα για να το ευχαριστήσει ήταν απόλυτος φυσιολογικό. Enough said. Πρώην νούμερο 5. Η πρόσφατη. Η γκόμενα που είχε στη ζωή σου πιο πρόσφατα. Ακόμα δεν έχεις χωνέψει ότι δεν είναι στη ζωή σου και ακόμα τυραννάς τον εαυτό σου να καταλάβεις κάποια πράγματα που ποτέ δεν πρόκειται να καταλάβεις. Αυτή η κοπέλα σε παράτησε για τον χύψη λόγο, αλλά εξακολουθεί να είναι το πιο πρόσφατο αμόρε σου και κατά βάθος είναι δύσκολο να την ξεπεράσεις. Είτε γράψεις ερωτικά τραγούδια και τις τα αφιερώνεις, είτε μαρσάρεις με το μηχανάκι σου κάτω από το σπίτι της επειδή είσαι σκέτος κάγκουρας, είτε τις βρίζεις μάνες στο τηλέφωνο, αυτή η κοπέλα έχει αφήσει το πιο πρόσφατο κενό μέσα σου. Φρόντισε να το καλύψεις. Ήρθε η ώρα για το Grand Finale. Είμαι σίγουρος, αγαπητοί μου, πως εσύ θα καταλάβεις πρωτού καν αρχίσω να μιλάω. Last but not least, αγαπητοί μου, πρώην νούμερο 6. Η πρώτη πρώην. Πω, χτύψα φλέβα. Η πρώτη κοπέλα σου, μάγκα. Ό,τι σκατά και να σου έκανε,
Όσα γκουμενάκια και να έχεις τώρα, κάπου στο πίσω μέρος του κεφαλιού σου έχεις κρατήσει την ανάμνηση του πρώτου σου φιλιού. Και αν τύχει να περάσεις και από το μέρος που έγινε αυτό το φιλί, τι πούτσισες. Πάρε και λουστανί μαζί σου next time. Η πρώτη κοπέλα έχει καρφωθεί στο μυαλό όλων μας και μέχρι να ψοφήσουμε θα τη θυμόμαστε. Ό,τι και να έκανε αυτή η μικρή καριολίτσα και ρίχναμε τον πόνο μας στο πόδι για 6 μήνες, έχει αφήσει μια όμορφη ανάμνηση στο μυαλό μας. Όμορφη σαν τη μυρωδιά των λουλουδιών. Ασχέτως που μυρίζει σαν κλανιά το ότι δεν είμαστε πια μαζί της και βλέπουμε πως έχει καταντήσει. Άμα κάτσεις και βάλεις κάτω όλες σου τις αναμνήσεις από αυτήν, θα νιώσεις σαν να έχεις στο στόμα σου μια γεύση όπως ξέρω εγώ, σοκολάτα και ταυτόχρονα σκάτα. Υλικό πικρή. Τέλος πάντων, στο ένα μεθύσι τη βρίζεις, στο άλλο μεθύσι προφέρεις λάθος το όνομά της, στο επόμενο μεθύσι ξεχνάς ποια είναι. Έτσι είναι η ζωή. Τη μία μέρα τα έχεις όλα και την άλλη μέρα τα έχεις πάλι όλα. Δεν χάλασε ο κόσμος για μια ρημάδα πρώην. Άντε γεια!